γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα ξεκινήσουμε ένα κύκλο ασκήσεων που θα μας βοηθήσουν να αποκτήσουμε καλή τοποθέτηση στα δάχτυλά μας και καλό συγχρονισμό μεταξύ δεξιού και αριστερού χεριού. Πάμε να δούμε, είναι απλές σχετικά ασκήσεις. Θα ξεκινήσουμε με την πιο απλή. Θα παίξουμε στο πρώτο και στο δεύτερο τάστο με το πρώτο και το δεύτερο δάχτυλο. Εδώ χρησιμοποιούμε αποκλειστικά πρώτο και δεύτερο δάχτυλο. Πάντα πένα κάτω πάνω. Και θα ξεκινήσουμε παίζοντας την άσκηση σε 4 κύκλους και κάθε φορά που θα ολοκληρώνονται οι κύκλοι θα προχωράμε ένα τάστο μπροστά. Σας το δείχνω, ακούγεται πολύπλοκο, δεν είναι. Αυτή είναι η άσκηση. Και ούτω καθεξής, έτσι ανεβαίνουμε με αυτόν τον τρόπο μέχρι επάνω στην οκτάβα μας, στο ρε δίεση. Όταν φτάσουμε εδώ πλέον, κάνουμε τους 4 κύκλους. Και μετά γυρίζουμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που ανεβήκαμε. Δεν αντιστρέφουμε τα δάχτυλα, πρώτα χτυπάμε το πρώτο δάχτυλο και μετά το δεύτερο. Άρα, αυτό είναι ακριβώς. Αυτή λοιπόν είναι η πρώτη μορφή της άσκησης, η εύκολη. Πρέπει να προσέχουμε τη στάση των χεριών μας, τόσο του δεξιού όσο και του αριστερού. Η δεύτερη μορφή της άσκησης είναι σε 2 κύκλους. Δηλαδή κάνουμε το ίδιο πράγμα με την πένα κάτω πάνω, αλλά σε 2 κύκλους. Και τονίζουμε. Φτάνουμε μέχρι πάνω και όταν φτάσουμε στο ρε δίεση, ξανακατεβαίνουμε. Δηλαδή. Και ούτω καθεξής. Και συνεχίζουμε τώρα, θα κάνουμε την ίδια άσκηση σε 1 κύκλο. Όσο λιγοστεύουν οι κύκλοι, τόσο πιο πολλή κίνηση έχουμε, τόσο πιο δύσκολο είναι. Πάμε να το δούμε και αυτό. Αυτό είναι. Πάμε μέχρι επάνω, την οκτάβα. Και γυρίζουμε. Αυτές λοιπόν είναι οι εναλλακτικές μορφές της άσκησης. 4 κύκλοι, 2 κύκλοι, 1 κύκλος. Επίσης, αυτή την άσκηση όταν τη μάθουμε καλά, θα πρέπει να την κάνουμε σε όλους τους κύκλους 4, 2, 1 και σε όλες τις χορδές. Και επίσης πρέπει να μάθουμε το ίδιο πράγμα να το κάνουμε τονίζοντας στη δεύτερη νότα, στο δεύτερο δάχτυλο, δηλαδή με την πένα επάνω, που θα γίνει ως εξής. Και ούτω καθεξής, ανεβαίνουμε, κατεβαίνουμε. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά, καλή συνέχεια!